Για όποιον λόγο και αν επιλέξετε τα Λουτρά Λαγκαδά, το σίγουρο είναι ότι θα φύγετε ικανοποιημένοι και οι όμορφες αναμνήσεις θα σας συνοδεύουν μέχρι την επόμενη φορά. Γνωρίστε από κοντά τα Λουτρά Λαγκαδά, ένα σύγχρονο ιαματικό θερμαλιστικό κέντρο. Έναν τόπο φροντίδας της σωματικής, ψυχικής και πνευματικής υγείας και ευεξίας. 20 μόνο λεπτά από το κέντρο της Θεσσαλονίκης γνωρίστε έναν τόπο αφιερωμένο στον άνθρωπο.